Αναφέραμε στην αρχή ότι οι μαγεμένες είναι ένα έργο τέχνης που τροφοδότησε τη λαϊκή φαντασία, όμως πρόσφερε ποικίλα ερεθίσματα και έμπνευση και σε εμάς. Έτσι, προέκυψε το γράψιμο ενός δικού μας σεναρίου και θεατρική μετατροπή του για τον Όστο των Μαγεμένων ή Ινκατάντες. Η σιωπή σχεδόν απόκοσμη κυριαρχούσε στις αίθουσες, ενώ ο φωτισμός ασφαλείας δημιουργούσε μια αίσθηση μυστηρίου, στην οποία βέβαια οι φύλακες είχαν συνηθίσει και δεν τους έκανε την παραμικρή εντύπωση. Αργά τη νύχτα το μουσείο ήταν βουβό, προσμένοντας το επόμενο πρωί, που όπως πάντα τα πλήθη θα συνέρεαν για να θαυμάσουν τους μύριους όσους πίνακες. Γλυπτά και αντικείμενα τέχνης από όλον τον κόσμο που στόλιζαν τις αίθουσες. Μεγαλώνουμε, περνάμε δυσκολίες, πέφτουμε, αλλά σχεδόν πάντα ξαναγεννιόμαστε από τις τάχτες μας. Σύμμαχός μας σε όλα αυτά, τα όνειρα. Είναι αυτά που δημιουργούν τους στόχους μας και συνεπώς αυτά που δίνουν νόημα στη ζωή μας. Πρωταγωνιστής της ιστορίας μας, ο Άγγελος. Όνομα συμβολικό, αφού καθένας από εμάς έχει ένα φύλακα άγγελο. Ο πρωταγωνιστής μας όμως τον κουβαλάει μέσα του. Έλα, Άγγελε. Έλα από εδώ. Παπά, γιατί και απόψε πρέπει να έρθετε εδώ μαζί στη δουλειά. Είμαι κουρασμένος, θέλω να πάω σπίτι. Έλα και ελάτε. Όπως απόψε, αρρώστησε η ελπίδα. Κάθετε μαζί σου τα βράδια. Και αναγκάστηκα να πάρω εδώ από το φοιτητικό για να έρθει απόψε μαζί. Υπόσχομαι, είναι η τελευταία φορά. Κάνε λίγο υπομονή. Τέλος πάντων, δεν είναι η πρώτη φορά ώστε. Αλλά απόψε, γιατί ήρθαμε σε αυτή τη πτέρυγα. Καμιά άλλη νύχτα δεν έχουμε έρθει. Απόψε, με βάλω να φυλάω αυτή τη πτέρυγα με τα ελληνικά μάρκα. Τα δικά μας μάρκα. Μπαμπά, ελληνικά είναι αυτά τα γάλματα. Είναι όντως δικά μας. Ποιανόν είναι, το Γάλλο. Μην κοιτάς που αναγκαστήκαμε εδώ και χρόνια να πέσουμε στην ανάγκη να εξασφαλίσουμε τα βασικά. Παρατήσαμε την Ελλάδα για να έρθουμε εδώ. Είχαμε ανάγκη. Όμως αυτά τα γάλματα ανήκουν στους Έλληνες, σε κανέναν άλλο. Ξεριζώθηκαν κι αυτά, όπως και εμείς. Οι μαγεμένες της Θεσσαλονίκης, έτσι δεν γράφουν. Τι όμορφα γάλματα. Αχ, Άγγελε, η μητέρα σου να της τόσο αγαπώ τα γάλματα. Η ψυχή της έτοιμη αυτά. Μπαμπά, νομίζω τις ξέρω. Κάποτε η μαμά μου είχε διηγηθεί ένα μύθο για αυτές, έναν πολύ όμορφο. Σίγουρα θα σου έχει πει. Άπειρες τους λερούς σου έλεγε και όλα τα μνημεία που μελετούσες. Με αυτά μεγάλωσες. Θα σου το είπε εκείνες φορές, καθώς ήταν γιο στην παραλία και μιλούσαν τώρα σε τελείωτες για μύθους και αρχαίες ιστορίες. Άστα αυτά τώρα. Πρέπει να πάω να δουλέψω. Κάτσε να θέλεις εκεί σου κάνα παιδάκι. Προσπάθησε να βολευτείς. Σας έχει τύχει ποτέ να δείτε κάποιο όνειρο και ύστερα να αλλάξει ολόκληρη η ζωή σας? Ίσως ακούγεται υπερβολικό, τραβηγμένο, αλλά δεν είναι απίθανο. Αλήθεια, πόσο πολύπλοκα μπορεί να είναι τα όνειρα. Ίσως πρόκειται για πνευματικές συναντήσεις. Ίσως είναι ένας τρόπος επικοινωνίας. Το νόημα όμως είναι αυτό, να περάσουν ένα μήνυμα. Στην περίπτωσή μας, παραλήπτης είναι ο Άγγελος. Ταχυδρόμος, τα ομορφότερα δείγματα του πολιτισμού μας, τα αγάλματα. Όσο για μένα, ας πούμε πως είμαι ο Αποστολέας. Έφυγαν όλοι? Όλοι. Εκτός από το παιδί. Κοιμήθηκε. Δεν πειράζει. Ας κοιμήθηκε. Θα δει ένα όνειρο που του στιγματίσει. Και τι σημασία έχει αν θα είναι όνειρο ή όχι όλο αυτό? Σημασία έχει να καταλάβει. Μάλλον.
Εμείς δεν είμαστε μόνο από μάρμα. Δεν κουβαλάμε μόνο πέτρες. Κουβαλάμε ολόκληρη την ιστορία ενός έθνου. Κουβαλάμε χιλιάδες χρόνια ιστορίας. Κουβαλάμε ολόκληρο πολιτισμό. Είμαστε κάτι πολύ περισσότερο από μάρμαρα. Αντιπροσωπεύουμε χιλιάδες ψυχές. Μικρέ εσύ, είσαι έξυπνος. Θυμόμαστε τη μητέρα σου. Έχεις τη σπιρτάδα, το βλέμμα, το πάθος. Αρχαιολόγος του μουσείου ήταν, και μάλιστα Ελληνίδα. Μας μελετούσε κανένας άλλος. Και μας αγαπούσε τόσο, μα τόσο πολύ. Και εμείς την αγαπήσαμε. Τόσους αγώνες έκανε για να επιστρέψουμε. Όμως δεν πρόλαβε. Έφυγε άδικα στο ατύχημα στην ανασκαφή. Πέθανε για την ιστορία της, για τον πολιτισμό της χώρας της. Πάλεψε μέχρι την τελευταία στιγμή. Εσείς ποιοι είστε? Οι μαγεμένες, η μητέρα μου κάποτε μου είχε διηγηθεί για ένα μύθο. Για κάτι μορφές από τη Θεσσαλονίκη τους αποκαλούσαν μαγεμένες. Τόσο όμορφες, τόσο εκλεπτισμένες. Έλεγε πως ήταν αγαπημένος της μύθους. Εγώ είμαι ο Ξακουστός Διόνυσος, θεός του γλεντιού, του κρασιού και της αγάπης. Η Αριάδνη είναι η γυναίκα μου, αλλά όλοι εδώ πέρα με μένα έχουν σχέση. Γύρω από μένα ξετυλίγονται όλες οι ιστορίες. Κέντρο όλων είμαι εγώ. Αριάδνη το όνομά μου. Κόρη καλοθρεμένη του Μίνωα. Γυναίκα του Διονύσου. Με λένε Άβρα. Κόρη της Περίβειας και του Τιτάνα Λέαντα. Η πατρίδα μου είναι η Φρυγία. Ορκισμένη στην Άρτεμη με είχαν. Όμως είμαι ο παράνομος έρωτας του Διονύσου. Η Αφροδίτη, ξακουστή θεά, με έκανε να χάσω τα λογικά μου και να γίνω δική του. Το όνομά μου είναι Νίκη. Γιατί το όνομά μου δηλώνει το θρίαμβο του Διονύσου. Κι εγώ είμαι η Μενάδα. Τροφός και η αίρια του Διονύσου. Πάντα πιστή του ακόλουθος. Λίδα το δικό μου όνομα. Προσωρινή σύντροφος του Δία είναι. Ο Διόσκουρος είναι ο γιος μας. Η μητέρα μου η Λίδα. Ο πατέρας μου ο πρώτος των θεών, ο Ξένιος Δίας. Και εγώ είμαι ο Δίας, ο πρώτος του θεών. Βασιλιάς του Ολύμπου, άρχοντας του κεραυνού, αφέτης όλου του κόσμου. Κάποτε ήμασταν στην πατρίδα μας, στη Θεσσαλονίκη. Κοσμούσαμε μια στοά. Αχ, μωρέ, είναι στιγμές που σκέφτομαι πως αν μας είχαν βρει λίγο πιο αργότερα, τώρα θα είμαστε στην πατρίδα μας. Ακόμα και αν δεν μας είχαν πάει στη Θεσσαλονίκη, ακόμα και αν μας αφήνανε στην Αθήνα στο Αρχαιολογικό Μουσείο, θα ήμασταν όλοι μαζί με τους συγγενείς μας. Θα περνούσαμε υπέροχα και θα ακούγαμε τη γλώσσα μας. Όμως μας ξερίζουσαν βάρβαρα και μας έφεραν εδώ. Αναρωτιέμαι, τι δουλειά έχουμε εμείς εδώ. Ειδικά τώρα χριστιάτικα που φυσάνε τα μετεμάκια στο θερμαϊκό. Θα μπορούσαμε να είμαστε στον τόπο μας και να τα απολαμβάνουμε. Τι να κάνουμε όμως, μας ανακάλυψαν νωρίς. Μας φορτώσανε σε ένα καράβι και μέχρι να έρθουμε στο Λούβρο την οπαθήσαμε. Βέβαια θα μου πεις, και εγώ και εσύ και όλοι μας, ήμασταν στη δικαιοδοσία του Σουλτάνου τότε. Αλλά βρε παιδί μου, έπρεπε να αποκτήσουν οι Έλληνες κράτους για να μας εκτιμήσουν. Όποιος είχε λεφτά μπορούσε να μας αγοράσει. Αν έπαιρνε φόρη ανθρωπότητα και ζητούσε τον πλούτο της πίσω, τότε θα σούλαγαν. Θα έμεναν οι Ευρωπαίοι με τα μουσεία τους στο χέρι. Που αν δεν υπήρχαν κάτι πολιτισμό στο δικό μας, σε καμαράκι ένα επί δύο θα βάζαν τα εκθέματα του δικό του πολιτισμού. Μας έκλεισαν, μας έβαλαν εδώ πέρα, μακριά από εκεί που ανήκουμε. Εμένα καημόζουν, να επιστρέψουν. Και τότε γιατί δεν επιστρέφετε? Δεν μπορούμε. Όχι μόνο. Τα συναισθήματα και τον πόνο μας τα περνάμε σε σένα τώρα. Αλλά μέχρι εκεί φτάνει. Δεν είναι στο δικό μας χέρι να επιστρέψουμε. Είναι όμως στα χέρια τα δικά σας. Στα χέρια όλων των ανθρώπων. Στα χέρια αυτών που αγαπούν τον πολιτισμό. Που λατρεύουν την ιστορία. Που εκτιμούν το ελληνικό πνεύμα και τη μοναδικότητα της πολιτισμικής μας κληρονομιάς. Και σε όλο αυτό δεν είμαστε μόνοι μας. Να ξέρετε πόσο μα πόσα αγάλματα, πόσα μνημεία ελληνικά είναι σκοπισμένα σε κάθε γωνιά της γης. Αμέτρητα. Μητέρα της Σοφίας. Γενέτρια της Δημοκρατίας. Κοιτίδα της ιστορίας. Πατρίδα μας. Ελλάδα. Μητέρα μας.
μας έδωσες ζωή, μας έδωσες πνοή. Ελλάδα, εσύ εκλεκτή που μας ανάθρεψες, πάρε μας τώρα πίσω. Γαλλία, η εξορία δικιά μου. Λονδίνο, Βερολίνο, Αγία Πετρούπολη, Βατικανό οι δικές μας εξορίες. Επιστροφή, νόσο ζητάμε. Είμαστε πολιτισμός. Είμαστε ιστορία. Είμαστε λαός. Σε 5 υπήρους σκορπισμένοι, όμως έχουμε ρίζες βαθιές που ενώνονται. Φωνή, μαζί βγάζουμε. Καημό, κοινό εκφράζουμε. Είμαστε αδέρφια και είμαστε παντού. Μέσα μας κοιμάται η σοφία. Μέσα μας κοιμούνται οι επιστήμες. Είμαστε η κοιτίδα του πολιτισμού. Και είμαστε εξερευνημένοι. Είμαστε το παρελθόν. Είμαστε το παρόν. Και θα είμαστε το μέλλον. Χάσαμε την πατρίδα μας. Βοηθήστε μας. Ξαναζωντανεύστε μας. Δεν το πιστεύω. Όλο αυτό ήταν ένα όνειρο. Μα τόσο ζωντανό. Σαν μήνυμα. Σαν παράκληση. Δεν το πιστεύω. Τα έχω χαμένα. Επάγγελε, ξυπνήσες. Θα μου πεις, ξημέρωσε. Άντε, έλα, πάμε σιγά σιγά σπίτι. Τελειώσε την βαριά μου. Μα ένα λεπτό. Για στάσου. Είσαι κατακόλλητος. Είσαι καλά. Πώς νιώθεις. Ταραγμένος φαίνεσαι. Καλά είναι. Απλά ήταν όνειρο. Τι όνειρο, αγγελάτα μου. Ένα όνειρο που με στιγμάτισε. πέρασαν από εκείνο το βράδυ. Όντως, το όνειρο στιγμάτισε την υπόλοιπη ζωή του. Ο άγγελος πορεύτηκε σε ένα μονοπάτι και συνάντησε ένα πλήθος ανθρώπων, γνώσεων, πολιτισμών. Ανθρώπους που τον βοήθησαν, ανθρώπους που τον πρόδωσαν, γνώσεις που του άνοιξαν τους ορίζοντες, αλλά και γνώσεις που τον ταρακούνησαν, πολιτισμούς που τον μάγεψαν, αλλά και τον συγκίνησαν. Πολλά μπορεί να άλλαξαν, η όψη του αγρίεψε, η παιδικότητα του χάθηκε, το μυαλό του ορίμασε, όμως ένα έμεινε αναλύωτο, ο στόχος του. Στον δρόμο του βρέθηκαν εμπόδια, όχι όμως τόσο ικανά έτσι ώστε να τον σταματήσουν, γιατί μπορεί να γνώρισε πολλά, αλλά η φλόγα για την αγάπη του στον ελληνικό πολιτισμό συνέχισε να καίει. Δεν ξέρετε πόσο μεγάλη τιμή είναι για μένα η σημερινή ημέρα. Το κατανοώ απόλυτα. Ως υπεύθυνη του Μουσείου του Ρούχου είμαι ιδιαίτερα συγκινημένη να δώσω τη συγκατάθεσή μου για την επιστροφή στο μαγεμένο στο Αρχαιολογικό Μουσείο της Θεσσαλονίκη. Συμφωνείτε, κύριε Υπουργέ? Ναι, βέβαια. Ελπίζουμε να σταθείτε ικανοί και άξιοι για τη συντήρηση και τη σωστή προβολή αλλά και μελέτη των παρόντων μνημείων. Θα το διαβεβαιώνω. Θα κάνουμε το καλύτερο δυνατό. Και εγώ, κύριε Άγγελε, ως Υπουργός Πολιτισμού της Ελλάδας, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω τόσο θερμά για τον αγώνα σας όλα αυτά τα χρόνια κατά την επαγγελματική σας σταδιοδρομία στον τομέα της αρχαιολογίας. Τιμή μου, κυρία Υπουργέ. Σήμερα είναι μια μέρα εθνικής περηφάνειας για όλους τους Έλληνες. Ένας στόχος δεκάδων ετών επιτέλους επιτεύχθηκε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ, ως Πρόεδρος του Αρχαιολογικού Μουσείου, σας ευχαριστώ. Σας χρωστάμε πάρα πολύ.
Σε εσάς θα αναφερόμουν τώρα. Ο γιος σας είναι ένας αξιέπαινος νέος. Συγχαρητήρια για την ανατροφή του και τη συνεργασία σας τόσα χρόνια στο μουσείο μας. Ο πατέρας μου έχει συνεργαστεί με τη σύζυγό σας στο παρελθόν. Τόσο αξιέπαινη επαγγελματίας, τόσο δοσμένη και παθιασμένη. Σε αυτή την οφειλότητα χαρακτηριστικά ο Άγγελος. Αυτή του μετέδωσε την αγάπη για το πολιτισμό και τα γράμματα του. Και τον μεγάλο στο μουσείο Άγγελο. Έχει τόσα βιώματα. Ας περάσουμε λοιπόν στο Ουκρανίο να κερδισμένη την Έλληνα να τις ξεναγήσουμε. Δεν το πιστεύω ότι δεν είναι εδώ σήμερα η μητέρα. 30 χρόνια χωρίς εκείνη. Γι' αυτό ήθελες να επιστρέψει σήμερα μαγεμένη, σωστά. Σαν σήμερα, τότε τα γενέθλιά της. Νομίζω ήταν το καλύτερο δώρο που μπορούσα να της χαρίσω. Αγωνίστηκε τόσο πολύ όλα αυτά τα χρόνια. Στόχος της ζωής της ήταν να επιστρέψουν τα γάλματα στην Ελλάδα. Γιατί δεν θα έδινα για να ήταν εδώ μαζί μου σήμερα. Δεν ήταν τόσο περήφανη να νέος. Εδώ είμαι, γέ μου. Εδώ. Πάντα δίπλα σου είμαι. Φύλακας άγγελός σου. Να ήξερες πόσο μα πόσο περήφανη με έκανε σήμερα, το πιο όμορφο δώρο που μπορούσες να μου κάνεις, γέ μου. Εκπλήρωσες το έργο μου. Να ξέρεις, Άγγελε, η μητέρα σου είναι πάντα κοντά σου και σε προσέχει. Να είσαι σίγουρος γι' αυτό. Τόσα χρόνια χωρίς εκείνη προσπάθησα. Δεν ξέρω αν κατάφερα. Τόσα χρόνια χωρίς εμένα, τα κατάφερες πολύ καλά. Ανέθρεψες το γιο μας όπως έπρεπε. Πατέρα, εκείνο το όνειρο, εκείνο το βράδυ, με στιγμάτισε. Έγινε αιτία να πάρω τη σημαντικότερη απόφαση της ζωής μου. Έμοιασε με παραμύθι, σαν από εκείνα που μου διηγιόταν για να κοιμηθώ. Σαν να ήταν δική της ιστορία, σαν να μου έστελνε κάποιο μήνυμα. Εκείνο το όνειρο, γέ μου, ήμουν εγώ. Εγώ στο έστειλα. Εγώ μπήκα στο μυαλό σου. Ήταν κομμάτι των παραμυθιών που δεν είχα προλάβει ποτέ να σου διηγηθώ. Στον κύκλο της ζωής όλα ξεκινάνε και όλα τελειώνουν με παρόμοιο τρόπο. Σήμερα λοιπόν έκλεισε και ένας κύκλος στη ζωή του Άγγελου. Ένας κύκλος που ξεκίνησε με ένα όνειρο και με ένα όνειρο θα τελειώσει. Μητέρα! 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 Άγγελε, τι συμβαίνει? Δεν μπορώ να κοιμηθώ. Θέλω να μου διηγηθείς εκείνο το μύθο, όπως παλιά. Βέβαια. Αλλά πρώτα θα σου πω κάτι ακόμα. Πολύ σημαντικό. Που δεν πρέπει να ξεχάσεις ποτέ. Μαγεμένα δεν είναι μόνο αυτά τα αγάλματα. Μαγεμένα είναι όλα τα μνημεία του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού. Γιατί αυτή την επιβλητικότητα, αυτό το μεγαλείο των αγαλμάτων, μόνο με μάγια θα μπορούσε κάποιος άλλος πολιτισμός να αποκτήσει. Κατάλαβες? Ήταν μια φορά και ένα καιρό, ο βασιλιάς της Τράκης μαζί με τη γυναίκα του, που είχαν πάει στο βασιλιά του Μεγαλέξανδρο, γιατί χρειαζόταν τη βοήθειά του. Ο βασιλιάς γνώρισε τη βασίλισσα, η οποία αμέσως γοητεύτηκε από την κοίτα. Τα βράδια συναντιόντουσαν κρυφά από τον Τράκα βασιλιά. Όμως μια μέρα, ο βασιλιάς της Τράκης τους αντιλήφθηκε. Και έτσι έβαλε τον δάσκαλο του Αλέξανδρου, τον Αριστοτέλη, να κάνει μάγια στη στοά, από που θα συναντιόντουσαν για να πετρώσουν. Το έμαθε όμως ο βασιλιάς Αλέξανδρος και δεν βγήκε από την καμαρή του εκείνο το βράδυ. Η βασίλισσα ταράχτηκε.
και πήγε να δει τι θα γίνει. Όμως, εκείνη μαζί με τις υπηρέτριές της πέτρωσε. Το ίδιο και ο βασιλιάς, ο οποίος είχε πάει για να δει τι θα γίνει. Έτσι από τότε έμειναν γνωστά ως οι μαγεμένες. Τελικά, μαγεμένα τα γάλματα, μαγεμένα και τα όνειρά μου. Ο χρόνος, ωστόσο, δεν έζησε ολοσχερό στην ύλη. Κάποιοι αναζητούν ακόμη τα ίχνη χαμένης ομορφιάς σε αυτή την πόλη. Αναπολώντας όσα διαδραματίστηκαν τη διάρκεια του προγράμματος, καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι πολλά είναι αυτά που θα μείνουν ζωμένα στη μνήμη μας, όπως η εμπειρία της συμμετοχής, η γνώση, η δυνατότητα επικοινωνίας και συνεργασίας της ομάδας, η απόκτηση ικανότητας, της δημιουργικής επινόησης και κυρίως το ότι όλοι εμείς καταφέραμε να επιτύχουμε το στόχο μας και να περάσουμε καλά. Ευχαριστούμε θερμά τους μαθητές και τις μαθήτριες που βοήθησαν για να φτιάξουμε αυτά τα πολύ όμορφα σκηνικά, παρόλο που δεν συμμετείχαν στο πρόγραμμά μας. Αυτή είναι η Παπαδοπούλου Άννα, Χρυσάκης Απόστολος, Συρίγης Νικόλαος και Χατζάκης Μιχαήλ. Επίσης, ιδιαίτερες ευχαριστίες στις δύο καθηγήτριές μας, η κυρία Σιγκουρτζίδου Ξυλανή, ευχαριστίες στον διευθυντή του σχολείου μας, τον κύριο Δημοκρατάκη, και τέλος τον Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων που μας στήριξε σε κάθε μαθητή. Και οι μαθητές μας. Γεράκη Δέσποινα, Συμμεοφόρητης Κωνσταντίνος, Αυγερινάκη Βαγγέλια, Γεωργιάδου Δημήτρη, Μουσούρη Αγάπη, Μαμπετσίδου Πολίνα, Παγώνης Αντώνης, Παπαξενίδης Ινάτιος, Ατζητικίου Γεωργία, Ανασταγγελίτα Γιώργη, Αναστασιάδης Αλέξανδρος, Αγιογούνου Θεοδόρα. Γρηγορούδη Γεωργία. Νεστόρη Δέσποινα. Παπαδόπουλος Απόστολος. Γεωργιάδου Ελευθερία. Καλατζόγλου Βαρβάρα. Καρυπίδου Ελισάβετ.
Μπέλα Μαρία Ελένη. Να βγουνε λίγο οι κυρίες έξω. Νομίζω ότι νιώθουμε όλη την ίδια περηφάνεια. Σήμερα η περηφάνεια μας είναι ακόμη μεγαλύτερη, γιατί δεν απλώς ακούσαμε κάτι, μάθαμε κάτι. Δεν ήξερα τις μαγεμένες, παιδιά. Σήμερα τις έμαθα από εσάς. Ειλικρινά, με συγκινήσατε αφάνταστα γι' αυτό. Είναι πολύ σημαντικό να μαθαίνουμε κι εμείς πράγματα. Και να μην ξεχάσετε όμως ότι αυτό είναι κομμάτι του πολιτισμού μας. Να το στηρίξετε, να το αγαπήσετε και να το σεβαστείτε σε όλα τα χρόνια και στην πορεία της ζωής σας. Εμείς θα είμαστε πάντα δίπλα σας, γιατί σας αγαπάμε και γιατί από εσάς περιμένουμε να κάνετε τον κόσμο καλύτερο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το μάθημα που μας δώσατε.